Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα. Σήμερα τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μία κομψή, μεσαία τσαντούλα, δεν μπορώ να την πω και μικρούλα, μία κομψή ωραία τσαντούλα, την οποία θα κρατάμε όλο το καλοκαίρι. Τα χρώματα που επέλεξα είναι καταπληκτικά, νομίζω για μένα, έτσι. Εσείς βέβαια μπορείτε να κάνετε ό,τι συνδυασμό θέλετε. Αυτή η τσαντούλα κρατιέται, επειδή τώρα το καλοκαίρι θα βγούμε το απόγευμα για ένα καφεδάκι, θα πάμε το βραδάκι, ξέρω εγώ, για ένα κοκτέιλ, κάτι. Αυτή είναι μοντέρνα τσάντα, η οποία όμως κρατιέται όλες τις ώρες. Λοιπόν, τα χρώματα που επέλεξα εγώ να την κάνω, γιατί θα γίνει δίχρωμη, θα γίνει αυτό το χρώμα η τσάντα και αυτό το χρώμα το καπάκι της. Εμένα μου αρέσουν και τα δύο πάρα πολύ, και το μπέζ της βρεμένης άμμου και το κανελί. Μ' αρέσουν πάρα πολύ για καλοκαίρι αυτά τα δύο χρώματα και είναι χρώματα μπαλαντέρ που λέω εγώ, δηλαδή ταιριάζουν με όλα μας τα ρούχα. Από πάνω λοιπόν στα πλάγια θα μπει αυτός εδώ εξαιρετικός σημάντας, ο οποίος, κοιτάξτε, συνδυασμό. Εδώ. Εξαιρετικός, έτσι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε τώρα για την τζαντούλα που θα φτιάξουμε? Θα χρειαστούμε δύο τέτοια. Ένα τέτοιο, δεν θα τα πάρει και τα δύο, ούτε αυτό θα πάρει το ένα ολόκληρο, αλλά δεν γίνεται να έχουμε και λιγότερο, έτσι. Λοιπόν, αυτό, ένα κούμπομα για το καπάκι, δύο γεφυρούλες, ένα handmade και ένα βελονάκι το νούμερο 4. Δεν θα χρειαστούμε κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε, είναι πολύ εύκολη στην κατασκευή της, δεν έχει κάτι δηλαδή. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Το ένα κομμάτι το έχω έτοιμο, το άλλο κομματάκι θα το φτιάξουμε παρέα και θα φτιάξουμε και το καπάκι μαζί, έτσι. Όπως και το πλαϊνό της κομμάτι. Θα δείτε τι τσάντα θα βγάλουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ξεκινάμε με 25, να βάλουμε το γυαλάκι μας. Λοιπόν, ξεκινάμε με 25 πόντους. Γιατί θα γυρίσουμε και θα τους κάνουμε 24, έτσι. Λοιπόν, χαλαρά, χαλαρά, δεν θέλω να σφίξει η πρώτη σειρά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 και θα γυρίσουμε. Λοιπόν, τι θέλω όμως τώρα? Επειδή θέλουμε το κάτω μέρος να μας γίνει πολύ ωραίο και στρωτό, το γυρνάμε έτσι. Βλέπετε εδώ κάτι σπαγκάκια που έχει? Να το, να μπω στο πρώτο να το δείτε. Είναι αυτό. Το βλέπετε? Εδώ είναι το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο. Βλέπετε σπαγκάκια? Λοιπόν, μπαίνουμε εκεί και αρχίζουμε να κάνουμε άριχτα στα σπαγκάκια. Εκεί. Στο επόμενο σπαγκάκι. Το βλέπετε? Να το. Εκεί. Στο επόμενο σπαγκάκι. Να το. Εκεί. Στο επόμενο. Γι' αυτό σας είπα χαλαρά την πρώτη σειρά. Για να βγουν χαλαρά και τα γατζάκια μπορείτε να το βάλετε πιο εύκολο το βελονάκι μέσα, Λοιπόν, ένα λεπτό. Ωραία. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε 24 πόντους στη πίσω θηλίτσα αυτή. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μπορούμε μετά γύρω-γύρω, επειδή θα κάνουμε περιμετρικές σειρές, θα κάνουμε βουβά και αυτά, θέλω από κάτω να είναι έτσι. Το βλέπετε πώς γίνεται, το από κάτω? Δεν θέλω να υπάρχει ένα σκέτο σπάγκος που συνήθως υπάρχει όταν πλέκουμε κανονικά, γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Για να γίνει λίγο πιο παχουλή η κάτω πλευρά. Θα το ξαναπιάσουμε αυτό. Λοιπόν, θέλετε να μου τελειώσετε τη σειρούλα και να γυρίσουμε? Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ένα κολπάκι για να μην στερεώνουμε ξανά αυτό. Βάζουμε το βελονάκι εδώ και εδώ. Παίρνουμε αυτό και το τραβάμε και το περνάμε εδώ.
Το φέρνουμε λοιπόν εδώ τώρα και συνεχίζουμε να πλέκουμε, πιάνοντας και την ουρίτσα. Οπότε αυτομάτως δεν χρειάζεται μετά να στερεώσουμε τίποτα, βλέπετε. Λοιπόν, είναι ένα κολπάκι, αν θέλετε το κάνετε έτσι. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Το πρώτο το κάνουμε κανονικότατα γιατί είναι η ούγια μας. Και κάνουμε αυξήσεις στο δεύτερο και στον πρώτο τελευταίο πόντο. Για 6 σειρές θα το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε. Πατάμε 2 φορές μέσα και κάνουμε την πρώτη μας αύξηση. Λοιπόν, πάμε μέχρι την πρώτη τελευταία θηλίτσα μας και εκεί ξανακάνουμε πάλι αύξηση. Εδώ τώρα αυτό το στερεώσαμε, δεν χρειάζεται να το συνεχίσουμε, το πάμε πίσω για να το κόψουμε και συνεχίζουμε κανονικά το πλέξιμό μας. Αλλά το έχουμε στερεώσει και δεν χρειάζεται πλέον να το στερεώνουμε στο τέλος μέσα. Ωραία. Μου πάτε μέχρι το πρώτο τελευταίο. Λοιπόν, φτάνουμε στην πρώτη τελευταία θηλίτσα μας. Εδώ είναι η πρώτη τελευταία. Οπότε εδώ τώρα πατάμε 2 φορές. Κάνουμε την αύξησή μας. Και πατάμε και στον τελευταίο που είναι η ούγια μας. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε πάλι στο πρώτο που είναι η ούγια μας. Και την αύξησή μας τώρα στη δεύτερη σειρά την κάνουμε στο δεύτερο πόντο. Εδώ. Πατάμε 2 φορές. Έτσι ακριβώς θα πατήσουμε και στον πρώτο τελευταίο πάλι, έτσι. Λοιπόν, πάμε στον πρώτο τελευταίο πόντο, να κάνουμε και εκεί την αύξησή μας. Θα κάνουμε 6 σειρές με αυξήσεις, έτσι. Αυτή είναι η δεύτερη σειρά αυξήσεων. Θα κάνουμε 6 σειρές. Άρα θα έχουμε 12 πόντους επιπλέον, έτσι. Ξεκινήσαμε με 24, οπότε αφού τα ολοκληρώσουμε τις 6 σειρές με αυξήσεις, θα έχουμε 36, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη σειρά μαζί και μετά θα σας αφήσω να μου κάνετε 6 σειρές με αυξήσεις, έτσι. Δηλαδή άλλες 4 θα τις κάνετε μοναχούλα σας. Ένα λεπτό να φτάσουμε στο τέλος. Ωραία. Εδώ τώρα, το βλέπετε, πρώτο τελευταίο πόντο, θα πατήσουμε 2 φορές μέσα και στον τελευταίο που είναι η ούγια μας θα πατήσουμε 1. Εκεί. Γυρνάμε με 1 στον αέρα, κάνουμε την ούγια μας και συνεχίζουμε να κάνουμε στο δεύτερο πόντο τις αυξήσεις μας. Αυτή λοιπόν είναι η τρίτη σειρά αυξήσεων. Θα μου κάνετε σύνολο 6 σειρές αυξήσεις και όταν μετρήσετε τους πόντους θα πρέπει να είναι 36, έτσι. Λοιπόν, ετοιμάστε μου τις αυξήσεις και συνεχίζουμε. Βάλαμε τις αυξήσεις μας, 6 σειρές αυξήσεις, 6 από εδώ και 6 από εκεί. Άρα είχαμε 24, έχουμε 36 πόντους εδώ. Και τώρα πάμε 13 σειρές ίσχυες χωρίς αυξήσεις. Τι έχει γίνει εδώ ρε παιδιά. Πέρασε όλο από μέσα, αν είναι δυνατόν. Έλα, εντάξει, το ξεμπλέξαμε. Αν είναι δυνατόν. Μόνο εγώ θα πνιγώ καμιά ώρα, αυτό που λέει ο άντρας μου. Με τα κουβάρια μου. Λοιπόν, πάμε. Ένα στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε στην ίδια τρυπούλα όπως έχουμε πει πάντα, για να μην χάνουμε πόντους. Και πάμε ίσια τώρα, χωρίς ούτε αυξήσεις ούτε τίποτα, για 13 σειρούλες, έτσι. Αν θέλετε εδώ, μπορείτε να μου βάλετε, εδώ στην ακρούλα, εδώ στην πρώτη σειρά, ένα ποντοδείκτη, για όσες μπερδεύεστε, για να μπορείτε μετά να μετράτε τις σειρούλες, έτσι. Θα σας είναι, νομίζω, πιο εύκολο. Πάμε ίσια μέχρι το τέλος. Και μόλις κάνουμε το γυρισματάκι θα σας αφήσω στην ησυχία σας να μου κάνετε 13 σειρές, έτσι. Πάμε να τελειώσουμε τη σειρά μας αυτή, να γυρίσουμε κιόλας. Να το κάνουμε παρέα την πρώτη σειρά. Ωραία.
Είναι η μόνη ευκαιρία, η Κυριακή, κορίτσια μου, για να γυρίσουμε. Λοιπόν, τελειώνουμε την πρώτη σειρούλα την ίσια. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε και πατάμε πάλι στον ίδια τρυπούλα, έτσι, μην μου χάσετε πόντο, στην ίδια τρυπούλα και πάμε στη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, μου κάνετε 13 σειρούλες τέτοιες και ανοίγω για να αρχίσουμε πάλι τα κλεισίματά μας, έτσι. Λοιπόν, κάναμε και τις 13 σειρές ίσιες και πάμε τώρα να κάνουμε τα κλεισίματα. Θα κάνουμε 6 κλεισίματα όπως κάναμε και 6 ανοίγματα, δηλαδή ένα στον αέρα, γυρίζουμε, πατάμε στο πρώτο γιατί είναι η ούγια μας και ξαναπατάμε εδώ, παίρνουμε, ξαναπατάμε και στο επόμενο και κλείνουμε τα επόμενα 2 δηλαδή. Αυτά λοιπόν τα κλείνουμε όλα μαζί και έχουμε κλείσει ένα πόντο εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα να κλείσουμε και στην άλλη μεριά. Μόλις φτάσουμε πριν το τέλος, θα ξανακλείσουμε πάλι. Να το γυρίσουμε έτσι. Πριν το τέλος θα ξανακλείσουμε. Φτάσαμε στο τέλος σειράς, δηλαδή 3 πριν το τέλος. Αυτούς τους 2 τους κλείνουμε μαζί και κρατάμε τον τελευταίο ούγια. Κάναμε το πρώτο κλείσιμο. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε και πάμε να κάνουμε τη δεύτερη σειρά με τα κλεισίματα. Δηλαδή, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε τον πρώτο ούγια κανονικά και αυτόν με αυτόν τους κλείνουμε μαζί. Λοιπόν, πάμε προς το τέλος της σειράς να ολοκληρώσουμε για τη δεύτερη σειρά κλεισίματος. Λοιπόν, προχωράμε μέχρι το τέλος της σειράς και θα ανοίξω εγώ πάλι. Κλείνουμε και αυτά τα 2. Κάνουμε και την ούγια μας και έχουμε τελειώσει τη δεύτερη σειρά τα κλεισίματα, έτσι. Λοιπόν, ένα στον αέρα πάλι, γυρίζουμε, κάνουμε την ούγια μας, κλείνουμε αυτά τα 2 και ξεκινάμε την τρίτη σειρά τα κλεισίματα. Πάμε μέχρι το τέλος να ξανακλείσουμε και την τρίτη σειρά. Κλείνουμε και αυτά τα 2 και τελειώσαμε με την τρίτη σειρά τα κλεισίματα. Και την ούγια μας βέβαια. Λοιπόν, γυρίζουμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο στην τέταρτη σειρά. Δηλαδή ούγια και κλείνουμε τα 2 επόμενα. Αυτό θα μου το κάνετε και στην πέμπτη και στην έκτη σειρά. Και ανοίγω μόλις έχω τελειώσει και την έκτη. Αυτή είναι η τέταρτη τώρα, έτσι. Τελειώσαμε τα 6 κλεισίματα και πάμε τώρα να κάνουμε την περιμετρική σειρά. Εδώ πατάμε 2 φορές για να στρίψουμε και πάμε σε όλες τις τρυπούλες, παρακολουθήστε με λίγο, έτσι, μέσα, όπου βλέπουμε τρυπούλα. Να το. Γύρω, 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 γύρω. Εδώ, όπου βλέπουμε τρυπούλα, μπαίνουμε μέσα, έτσι, εδώ. Μόλις φτάσουμε κάτω, ξανανοίγω, έτσι. Φτάσαμε και στην τελευταία μας σειρά. Εδώ, κάνουμε 2 φορές εδώ μέσα. Και κοιτάξτε να δείτε γιατί σας είπα όταν ξεκινήσαμε ότι θέλω να ξεκινήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Γιατί εδώ τώρα τα έχουμε έτοιμα τα σπαγκάκια, το βλέπετε. Δεν θα φαίνεται ένα δύνατο πράγμα κάτω-κάτω. Έτσι λοιπόν, μπαίνοντας μέσα στις τρυπούλες κανονικά, θα μου φτάσετε στην άλλη άκρη του πάτου μας, έτσι. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στην άλλη γωνία, ξανανοίγω. Φτάσαμε στην κάτω πλευρά, στο τελευταίο κομμάτι της κάτω πλευράς. Πατάμε 2 φορές το ίδιο εδώ στη γωνίτσα και πάμε πάλι όπου βρίσκουμε τρυπούλες, νάτες, είναι πολύ εμφανείς, νάτες, μέχρι επάνω. Μόλις φτάσουμε πάνω, ξανανοίγω, έτσι. Στο πάνω μέρος, πατάμε 2 φορές εδώ, στην ακρούλα, μόλις φτάσαμε πάνω. Και πάμε τώρα μία σειρά άριχτα, μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειράς,
θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς της πάνω μεριάς και πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρά στον πίσω πόντο όλο βουβά. Εκεί, στον πίσω πόντο όλο βουβά. Και αυτό θα το κάνουμε, βλέπετε να το. Αυτό θα το κάνουμε από εδώ, περιμετρικά, μέχρι εδώ. Τελειώσαμε και τα βουβά. Είδατε, κάναμε στις 3 πλευρές βουβό. Γύρω-γύρω τα άριχτα, αλλά στις 3 πλευρές το βουβό. Έτσι, λοιπόν, το κόβουμε, δεν το θέλουμε πια. Εκεί, το τραβάμε, το φέρνουμε εδώ. Εκεί, το περνάμε από μέσα και το ξαναφέρνουμε εδώ, στο προηγούμενο, για να μην φαίνεται καθόλου. Και το, όπα, ένα λεπτό να περάσουμε εκεί. Και το ξαναπερνάμε. Δεν φαίνεται πλέον καθόλου, έτσι, το πάμε πίσω και το στερεώνουμε. Και πάει αυτό, το τελειώσαμε. Και το καίμε φυσικά, έτσι, στο τέλος. Εδώ το καίμε. Ωραία, πάει και αυτό. Το τελειώσαμε και αυτό το κομμάτι. 2 κομματάκια ίδια. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το πλαϊνό. Το γύρω-γύρω του. Λοιπόν, βάζουμε 10 γαϊτανάκια, γυρίζουμε και είναι 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 γαϊτανάκια, έτσι. Γυρνάμε, είμαστε εδώ, γυρνάμε πίσω και κάνουμε 9 στα σπαγκάκια αυτά όμως. 9 άριχτα. Πέντε, 6, 7, είδατε τι πιάνουν τα σπαγκάκια, έτσι. 8, 9. Έχουμε ένα ωραίο τελείωμα εδώ, έτσι. Λοιπόν, ένα στον αέρα και συνεχίζουμε όλο άριχτα. Όλες τις σειρές άριχτα για 78 σειρές. Είναι μετρημένο για να μας πάει ακριβώς γύρω-γύρω η τρέσα μας, έτσι. 78 σειρές θα μου κάνετε. Λοιπόν, τελειώστε μου και ανοίγω. Λοιπόν, κάναμε 78 σειρές άριχτα και πάμε τώρα να κάνουμε μία περιστροφική γύρω-γύρω σειρούλα με άριχτα. Λοιπόν, μπαίνουμε σε αυτό που τελειώσαμε άλλη μια φορά για να κάνουμε τη γωνίτσα. Και μπαίνουμε σε όσες τρυπούλες βλέπουμε μπροστά μας. Γύρω-γύρω, να το. Όπου βλέπουμε τρυπούλες, γύρω-γύρω-γύρω-γύρω. Μόλις φτάσω κάτω, να το, νάτες οι τρυπούλες μας. Μόλις φτάσω κάτω, ξανανοίγω, έτσι. Συνεχίστε μου. Όλες οι τρυπούλες. Στη γωνία κάνουμε 2 στο ίδιο σημείο, μόλις φτάσουμε και πάρουμε τη στροφούλα μας, κάνουμε 2, κάνουμε το κάτω μέρος που είναι 9 πόντι και συνεχίζουμε στην άλλη πλευρά με όλο άριχτα, αφού κάνουμε πάλι 2 φορές πατήσουμε εδώ μέσα. Έτσι, εδώ πατάμε 2 φορές και επιστρέφουμε πάλι επάνω με άριχτα. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στο πάνω μέρος, ξανά ανοίγω. Λοιπόν, φτάσαμε, προσέξτε τι κάναμε. Κάναμε ένα άριχτο γύρω-γύρω στις 3 πλευρές. Επάνω δεν χρειάζεται, γιατί έτσι κι αλλιώς την έχουμε τη σειρά με τα άριχτα. Δεν θέλουμε να αυξηθεί, να μεγαλώσει. Άρα πάμε τώρα να κάνουμε και μία σειρά βουβά γύρω-γύρω. Ξεκινώντας από εδώ, γύρω-γύρω μέχρι εδώ. Τελειώσαμε και τη σειρά με τα βουβά. Αυτό το κόβουμε λίγο μακρύ για να μας χρησιμεύσει στο ράψιμο. Μετά εκεί. Και τι κάνουμε. Πάμε εδώ. Το τραβάμε.
Πάμε εδώ, το περνάμε από μέσα όπως έχουμε μάθει και ξαναπάμε εδώ, στο πίσω στυλάκι, εδώ, εκεί να το πιάσουμε, από πίσω προς τα μπρος και το τραβάμε και το σφίγγουμε για να μην φαίνεται τίποτα. Εκεί. Τελείωσε. Τα αφήνουμε εδώ, δεν το καίμε, δεν το κάνουμε κάτι γιατί θα μας χρησιμοποιήσει για το ράψιμο, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε το καπάκι. Το καπάκι μας, επειδή επάνω έχουμε 24 θηλίτσες, άρα θα βάλουμε 24, γιατί το καπάκι μας θέλει να θέλουμε να πιάσει ακριβώς όσο είναι αυτό. Άρα βάζουμε 25 και γυρνάμε στο 24. Λοιπόν, «25 γαϊτανάκια», γυρνάμε για να έχουμε 24, πατάμε στο πρώτο και κάνουμε μία σειρά όλο άριχτα. Στον αέρα γυρίζουμε και συνεχίζουμε με όλο άριχτα για 13 σειρές. 13 σειρές όλο άριχτα ίσια. Τις 13 σειρές, ένα στον αέρα, γυρίζουμε, πατάμε στο πρώτο για να κάνουμε την ούγια μας και τι κάνουμε? Κλείνουμε τα δύο επόμενα, δηλαδή παίρνουμε, ξαναπαίρνουμε και μπαίνουμε στο τρίτο, στο δεύτερο και στο τρίτο μαζί και κλείνουμε. Έχουμε κλείσει λοιπόν ένα πόντο και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς χωρίς να κλείνουμε. Χωρίς. Μέχρι το τέλος της σειράς. Στον αέρα πάλι γυρίζουμε, πατάμε πάλι στο πρώτο για την ούγια μας και κλείνουμε τα δύο επόμενα. Παίρνουμε, μπαίνουμε, ξαναμπαίνουμε και τα κλείνουμε. Και πάμε μέχρι το τέλος της σειράς πάλι χωρίς κλείσιμο. Αυτό το κάνουμε για 20 φορές μέχρι να μας μείνουν 4 πόντοι στο κέντρο. Δηλαδή κάθε φορά που θα μπαίνουμε στη σειρά θα κλείνουμε το δεύτερο με το τρίτο. Εδώ θα συνεχίζουμε ίσια, κανονικά. Εδώ πάλι θα κάνουμε την ούγια μας, θα κλείσουμε το δεύτερο με το τρίτο, θα γυρίσουμε. Ξανά στην επόμενη σειρά την ούγια μας, το δεύτερο με το τρίτο, μόνο στην αρχή της σειράς. Έτσι, βασικά για 20 σειρές, έτσι, ώστε να μας μείνουν, έχουμε 24, να μας μείνουν 4 εδώ στη γωνίτσα. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μία φορά. Τώρα γυρίζουμε πίσω χωρίς κλεισίματα, χωρίς τίποτα, μέχρι το τέλος της σειράς. Δώσαμε τη σειρά, ένα στον αέρα, εδώ πατάμε, κάνουμε την ούγια μας και κλείνουμε το δεύτερο, να το, παίρνουμε, φρακάραμε εδώ, ένα λεπτό, παίρνουμε και στο επόμενο ξαναπαίρνουμε και τα κλείνουμε μαζί. Και έχουμε κάνει κλείσιμο μόνο εδώ. Μέχρι το τέλος σειράς δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Έτσι λοιπόν μου συνεχίζεται, κλείνοντας το δεύτερο με το τρίτο στην αρχή κάθε σειράς. Κάνουμε την ούγια και κλείνουμε το δεύτερο με το τρίτο. Μέχρι να μας μείνουν 4 πόντοι στο κέντρο, έτσι. Το ίδιο θα κάνω και εγώ και θα ανοίξω μόλις έχουμε ολοκληρώσει το καπάκι μας για να κάνουμε τις περιμετρικές σειρές μετά, έτσι. Τελειώσαμε το καπάκι μας και πάμε τώρα να κάνουμε μία περιμετρική σειρά όπως κάνουμε πάντα. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει. Πατάμε ξανά στην ίδια τρυπούλα για να στρίψουμε, έτσι. Λοιπόν, και όπου βλέπουμε τρυπούλες τώρα, γι' αυτό τα κλεισίματά μας θα κάνουμε πάντα στο δεύτερο πόντο για να μας μπαίνουν οι τρυπούλες ατόφιες στην άκρη, να μπορούμε μετά να κάνουμε την περιμετρική σειρά χωρίς να προβληματιζόμαστε, έτσι. Γι' αυτό το κάνουμε από μέσα και δεν το κάνουμε στον πρώτο πόντο. Το κρατάμε πάντα για ούγια για να μπορούμε μετά να κάνουμε την περιμετρική μας σειρά. Λοιπόν, γύρω όπως έχουμε μάθει, θα μου κάνετε μία περιμετρική σειρά και θα μου ξαναφτάσετε πάλι εδώ, ώστε να κάνουμε και μία σειρούλα μετά με βουβά και να τελειώσουμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Γύρω, έτσι μέσα σε κάθε τρυπούλα θα μου κάνετε. Εδώ λοιπόν φτάσαμε στο κάτω μέρος, το βλέπετε, από εκεί που ξεκινήσαμε δηλαδή το καπάκι μας. Τι κάνουμε τώρα? Επειδή αυτό τη γλωστή που έχω αφήσει εδώ τη μεγάλη όταν ξεκίνησα, την άφησα επίτηδες για να το ράψουμε μετά επάνω στην τσάντα. Εδώ δεν θέλουμε λοιπόν να τη φάμε αυτή την γλωστούλα. Τι κάνουμε λοιπόν? Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα άριχτο, την τραβάμε την γλωστούλα μας από εδώ και κάνουμε άλλο ένα άριχτο
Και συνεχίζουμε. Αυτή την κλωστούλα μας την κρατάμε, νάτι. Την κρατάμε γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε μετά για να το ράψουμε, έτσι. Και πάμε τώρα μέχρι το τέλος. Λοιπόν, στο ίδιο σημείο και ξεκινάμε τώρα να κάνουμε τα βουβά μας. Από εδώ πάλι. Οπ, βουβό, γύρω, γύρω, μία σειρούλα βουβά μέχρι εδώ. Κάνουμε την ένωση εδώ κάτω, για να σε εξηγώ και τι κάνουμε, έτσι. Γιατί όταν θα μπει μετά το κούμπομα, εδώ, που δεν θα φαίνεται βέβαια η ένωση, αλλά ακόμη και λίγο ελάχιστο να φαίνεται, θα πέσει πάνω στο κούμπομα. Γι' αυτό την ένωση την κάνουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια σειρά βουβά. Κάναμε και τα βουβά, τσακ, το κόβουμε, είμαστε έτοιμοι, τραβάμε και ερχόμαστε τώρα εδώ. Περνάμε από μέσα και εδώ. Ένα λεπτό να το πετύχουμε, γιατί θέλουμε μόνο τη μια πλευρά να πιάσουμε. Αυτή. Ωραία. Και τέλος, να το πάμε από πίσω τώρα. Και το στερεώνουμε καλά. Με βελονίτσα κανονικά θέλει, αλλά τώρα για να μην κουβαλάμε και βελονίτσες, δεν πειράζει. Άλλο ένα πέρασμα να του κάνουμε για να μπορέσουμε μετά να το κάψουμε εκεί. Ωραία. Εκεί. Το κόβουμε. Και το καίμε. Έτοιμο το καπάκι μας. Να το. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Έχουμε πάρει τον καμβά μας, που θα υπάρχει μέσα στο kit φυσικά. Έχουμε κόψει τα πατρόν από όλα τα κομμάτια. Δηλαδή έχουμε βάλει τα κομμάτια όλα όσα έχουμε φτιάξει επάνω στον καμβά μας και το έχουμε κόψει τόσο δά πιο μέσα. Δηλαδή εκεί, γύρω περιμετρικά, απλώς λίγο πιο μέσα από το πατρόν μας. Δηλαδή εσείς θα κόψετε κανονικά το πατρόν στον καμβά και μετά θα μου αφαιρέσετε μισό ποντάκι γύρω για να πέσει λίγο πιο μέσα ο καμβάς. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, βάζοντας αυτό επάνω στη φόδρα, το έχουμε κάνει πολλές φορές, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό πάλι πάνω στη φόδρα, τη φόδρα θα την κόψουμε κάπου 2 εκατοστά γύρω πιο φαρδιά, έτσι. Από όλα μας τα κομμάτια, από όλα μας και από τα 4 κομμάτια, είναι 1, 2, 3, 4. Κόβουμε τον καμβά τόσο πιο μέσα και τη φόδρα μας τόσο πιο μεγάλη. Και έχουμε όλα μας τα κομμάτια ίδια. Εδώ εγώ το έχω ήδη κάνει, είναι το πλαϊνό του, είναι το καπάκι και 2 κομμάτια το μπρος και το πίσω. Ακριβώς με τον ίδιο λοιπόν τρόπο έκοψα τη φόδρα, πιο μεγάλη φυσικά όπως είπαμε, είναι ένα πλαϊνό, 2 πλαϊνά, την τρέσα μας γύρω, το κομμάτι το περιμετρικό και το καπάκι μας. Άρα τα έχω έτοιμα. Ξεκινάμε λοιπόν από το καπάκι μας. Αφήνουμε όλα τα υπόλοιπα και πάμε στο καπάκι. Τοποθετούμε τον καμβά πάνω στη φόδρα και αρχίζουμε σιγά σιγά να βάζουμε καρφιτσούλες για να πιάσουμε τον καμβά πάνω στη φόδρα. Εκεί. Το διπλώνουμε. Εδώ είναι ραπτική πλέον. Προσεκτικά διπλώνουμε τη φοδρούλα μας. Εκεί προσεκτικά να μην μας φεύγει από πάνω. Ωραία. Βάζουμε τις καρφιτσούλες μας. Και πάμε τώρα περιμετρικά να βάλουμε τις καρφίτσες μας. Με τώρα να το τρυπώσουμε. Εκεί. Μεγάλες βελονίτσες πάνω, μικρούλες βελονίτσες κάτω. Γιατί αυτό δεν χρειάζεται να το βγάλουμε.
Μεγάλες επάνω, μικρούλες κάτω. Έτσι λοιπόν μου το κάνετε γύρω-γύρω. Τελειώσαμε λοιπόν να το ράψαμε από πίσω. Να το. Εντάξει. Το τρυπώσαμε, δεν φαίνεται τίποτα. Πάμε εδώ τώρα. Αυτή είναι η καλή πλευρά. Πάμε στην ανάποδη εδώ. Βάζουμε αυτό εδώ. Προσεκτικά. Εδώ έχω περάσει και τη βελόνα να την έχουμε έτοιμη. Να το. Εκεί και πάμε τώρα να βάλουμε καρφιτσούλες, να τοποθετήσουμε όπως είναι αυτό, εδώ πάνω τραβώντας. Τραβώντας, έτσι. Ωραία. Εκεί γύρω-γύρω προσεκτικά. Επάνω όμως αφήνουμε ένα κενό στο πρώτο, βλέπετε εδώ, για να το ράψουμε. Όλο τ' άλλο λοιπόν προσεκτικά βάζουμε καρφιτσούλες για να το ράψουμε. Πάμε τις καρφιτσούλες μας γύρω-γύρω και πάμε τώρα να ράψουμε. Αυτό πάνω εδώ κανονικά, ακρούλα-ακρούλα, προσεκτικά, γύρω-γύρω μου το ράβετε. Να το, πολύ προσεκτικά, δεν φαίνεται, γύρω-γύρω. Κοιτάξτε ένα ωραίο καπάκι. Υπέροχο. Λοιπόν, γιατί τελείωσα πρώτα το καπάκι. Θα σας πω τώρα το μυστικό. Λοιπόν, αυτό εδώ το καπάκι πρέπει να πάει στο πίσω μέρος αυτού εδώ, του πίσω κομματιού της τσάντας μας και να ραφτεί εδώ. Εάν όμως εμείς είχαμε ντουμπλάρει και αυτό, δεν θα μπορούσαμε να το ράψουμε. Οπότε πρέπει να τελειώσει το καπάκι, να ραφτεί το καπάκι, 1, 2, 3 σχεδιάκια, δηλαδή όχι στο πρώτο κομματάκι, ούτε στο δεύτερο κομπάκι εδώ, στο τρίτο κομπάκι εδώ. Να μπει αυτό λοιπόν εδώ, είναι ακριβώς, βλέπετε, είναι στους 24 πόντους. Είναι ακριβώς όπως το είχαμε υπολογίσει, από εδώ μέχρι εδώ. Πάμε λοιπόν εδώ τώρα και βάζουμε καρφιτσούλες. Εκεί, στις τρυπούλες, για να ξέρουμε πού θα το βάλουμε. Εδώ. Βλέπετε, ακριβώς αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Και εδώ. Και αρχίζουμε τώρα, τις πιέζουμε λίγο κάτω για να μας φύγουνε. Εκεί. Και εκεί. Ωραία. Παίρνουμε λοιπόν τώρα αυτό που είχαμε αφήσει, που σας είπα ότι το θέλουμε, αυτό το κομμάτι, το νήμα που είχα αφήσει στην αρχή του πλεκτού μας. Έτσι. Και αρχίζουμε τώρα λοιπόν να ράβουμε μέσα εδώ και στις τρυπούλες. Το βλέπετε? Εδώ και στην τρυπούλα εδώ. Εκεί, προσεκτικά. Ξαναπάμε μία πίσω. Η προηγούμενη τρυπούλα είναι αυτή. Τη βλέπετε? Νάτι. Πάμε εδώ και πιάνουμε καλά το καπάκι μας. Ξανά στην ακρούλα. Εκεί. Τις τρύπες τις έχουμε έτοιμες. Και πάνω και κάτω τώρα. Βγάζουμε την πρώτη, δεν τη χρειαζόμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επόμενη τρυπούλα που είναι εδώ. Έτσι. Πιάνουμε λοιπόν και το άλλο. Το σπαγκάκι μας. Αυτό. Και κατεβαίνουμε πάλι κάτω. Εκεί. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα μας εδώ. Εκεί είναι η επόμενη. Πιάνουμε και το σπαγκάκι από εδώ. Ξαναμπαίνουμε και πάμε κάτω. Βλέπετε? Εκεί. Θέλουμε να στερεώσουμε αυτό πάνω εδώ. Πάμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στην επόμενη τρυπούλα. Μέχρι να τελειώσουν, γιατί είναι μετρημένα, έτσι. Μέχρι να τελειώσουν αυτά και τα σπαγκάκια μας. Και ξαναμπαίνουμε στην ίδια τρύπα. Έτσι λοιπόν μου το κάνετε μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Και ανοίγω πάλι.
Το ράψαμε, στερεώσαμε το καπάκι, το βλέπετε, να το. Λοιπόν, πάμε εδώ, στερεώνουμε το νήμα μας, κανονικά. Και τι θέλω τώρα να μου κάνετε. Θα πάρετε όλα τα υπόλοιπα κομμάτια από την τζαντούλα μας, όλα, και θα μου τα ντουμπλάρετε. Θα μου κάνετε ακριβώς ό,τι έκανα εγώ στο καπάκι. Έτσι. Κόβουμε αυτό. Το καίμε. Και είμαστε έτοιμοι τώρα. Λοιπόν, τώρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα πλέον να βάλουμε το πλέγμα και τη φόδρα εδώ πάνω. Αυτό που θέλαμε είναι να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό. Τώρα λοιπόν, αφού το κάναμε, μπορούμε, βλέπετε, έχει έρθει ακριβώς εδώ. Εδώ είναι η άκρη του. Εδώ. Αυτό. Να το. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου κάνετε ακριβώς ό,τι έκανα εγώ στο καπάκι. Θα μου κάνετε και εδώ, στο κομμάτι αυτό, και στο άλλο κομμάτι αυτό, και σε αυτό το κομμάτι. Εδώ. Έτσι. Θα μου το γυρίσετε, θα μου το βάλετε πάνω, θα βάλετε καρφιτσούλες όπως έχουμε πει. Λοιπόν, αφού μου τελειώσετε, ντουμπλάρετε όλα τα κομματάκια, ανοίγουμε για να συνδέσουμε την τζαντούλα μας, να βάλουμε και τον ημάντα, να την ομορφύνουμε. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει τώρα εδώ? Έχουμε βάλει, είπαμε, στερεώσαμε αυτό, το κάναμε μαζί εχθές, το στερεώσαμε εδώ πίσω. Μετά, ντουμπλάρισα αυτό εγώ, αυτό και τη μεγάλη τρέσα που έχουμε για γύρω-γύρω. Τι έκανα μετά? Όχι σε αυτό το κομμάτι που έχουμε βάλει το καπάκι, στο άλλο κομμάτι, πριν ακόμα το τελειώσω, έβαλα το κουμπωματάκι. Έτσι. Έβαλα το κουμπωμά του. Πριν ράψω δηλαδή εδώ στην άκρη τη φοδρούλα, έβαλα στο κέντρο, είναι 9 από εδώ και 9 από εκεί, μέτρησα και έβαλα το κουμπωματάκι. Λοιπόν, πάει και αυτό. Εδώ, τι έκανα? Θα το κάνουμε μαζί από την άλλη πλευρά φυσικά, έτσι. Εδώ έχω βάλει εγώ το σημαδάκι που θα πρέπει να μπει. Εδώ λοιπόν έβαλα το σιδεράκι του ημάντα και το έραψα 1, 2, 3 πιο κάτω από το τελείωμα. Πριν ακόμη το ράψουμε το γύρω-γύρω πάνω στην τσάντα, βλέπετε. Από εκεί λοιπόν τώρα θα πάμε και θα ράψουμε κι εμείς εδώ. Έχω μετρήσει 1, 2, 3. Εδώ πάλι θα πάμε και θα ράψουμε και αυτό. Οπότε θα είναι έτοιμος ο ημάντας μας και το μόνο που έχουμε να κάνουμε πλέον είναι να ράψουμε αυτό εδώ και το κάτω μέρος, στο κάτω μέρος να βάλουμε και αυτό εδώ και όπως βλέπετε η τσαντούλα μας θα είναι έτοιμη. Τώρα να ράψουμε και αυτό, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Μπαίνουμε λίγο πιο κάτω για να στερεώσουμε εκεί, για να στερεώσουμε τον κόμπο. Το τραβάμε λίγο να μπει λίγο μέσα. Ο κόμπος για να εξαφανιστεί εκεί. Είδατε τι έκανα? Λοιπόν, και πάμε τώρα εδώ και ξανά στην τρυπούλα την από κάτω. Εκεί που βγήκαμε. Εκεί. Άλλη μία φορά μες στην ίδια τρυπούλα. Το βλέπετε που μπαίνω? Και βγαίνω δίπλα, στην άλλη τρυπούλα. 2 φορές πέρασμα σε κάθε τρυπούλα. Το στρώνουμε και λίγο να μας έρθει ωραία. Εκεί. Βλέπετε τι ωραία? Εκεί. Λοιπόν, πάμε στην άλλη τρυπούλα. Εκεί. 2 φορές πάλι και εδώ. 1. Και άλλη 1. Δεν ήθελα να σας πω, θα μπορούσα, όποια από εσάς θέλει, μπορώ τον ημάντα να της τον στείλω κανονικά, να βρούμε την τρύπα, εκεί. Λοιπόν, μπορώ να της τον στείλω κανονικά με γάτζο. Αλλά εγώ να σας πω γιατί το έκανα έτσι. Γιατί δεν ήθελα να φουσκώνει, γιατί έπρεπε να βάλω εδώ γέφυρα, να φουσκώσει προς τα εδώ, να μπει και ο γάτζος και να ξαναφουσκώσει. Εγώ δεν ήθελα, γι' αυτό το έκανα με σκέτο τέτοιο, έτσι, και δεν έβαλα γάτζο. Σκέτο το σίδερο. Οπ, τι κάναμε εδώ? Κάναμε λάθος. Λοιπόν, πάμε να το ξυλώσουμε. Είδατε τι έκανα? Να το. Κουβέντα. Κάνει πολλά. Από εδώ έπρεπε να μπω δίπλα. Όπως καταλάβατε. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε σωστά.
γιατί και εσείς μπορεί κάποια στιγμή να σας ξεφύγει. Λοιπόν, όταν μπαίνουμε για τη δεύτερη φορά εδώ μέσα, στην τρυπούλα, πάμε δίπλα. Έτσι. Να το. Τώρα βγήκε σωστό. Το είδατε? Με τη δεύτερη φορά, την πρώτη φορά, την περνάμε κανονικά. Έτσι. Να το. Εδώ. Πρώτη φορά κανονικά. Δεύτερη φορά κανονικά και μετά πάμε δίπλα. Εκεί. Βλέπετε, την πρώτη φορά κανονικά πάνω κάτω και την άλλη φορά πάμε δίπλα. Να το. Και κάνουμε πάλι το ίδιο. Εδώ. Την πρώτη φορά βγαίνουμε κανονικά. Και τη δεύτερη φορά πάμε δίπλα. Εντάξει. Το λάθος που έκανα εγώ, δηλαδή προηγουμένως. Λοιπόν, την πρώτη φορά κανονικά. Και τη δεύτερη φορά πάμε δίπλα. Βλέπετε τι ωραία που βγαίνει. Εκεί. Λοιπόν, κανονικά, εκεί. Είναι λίγο το νήμα στρίβει. Και τη δεύτερη φορά πάμε δίπλα. Το στρώνουμε κιόλας να έρθουν εκεί. Λοιπόν, την πρώτη φορά κανονικά. Και τη δεύτερη φορά πάμε δίπλα και τελειώσαμε. Κάνουμε και το τελευταίο. Για να είμαστε και σίγουροι το στερεώνουμε καλά και στην άκρη, καταλάβατε. Εκεί. Το σφίγγουμε καλά γιατί είναι το τελευταίο. Θέλουμε να είναι πολύ καλά σφιγμένο. Και μετά τι κάνουμε? Περνάμε προσεκτικά εδώ μέσα. Εκεί. Και άλλο λίγο. Το φέρνουμε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το περνάμε λίγο από μέσα. Για να μην φαίνεται καθόλου το κάψιμο που θα το κάνουμε. Εκεί. Ωραία. Εδώ τώρα το κόβουμε. Και το καίμε. Και δεν φαίνεται τίποτα. Εντάξει. Ωραία. Να το. Λοιπόν, τι κάναμε? Αφού βάλαμε λοιπόν, είπαμε αυτό, εγώ έβαλα και ένα ταμπελάκι τώρα. Εντάξει, μ' άρεσε. Λοιπόν, τι κάναμε? Βρήκαμε το κέντρο εδώ. Βρήκαμε τα δύο εδώ πάνω, από πού ξεκινάμε να ράβουμε. Έτσι, εδώ έχουμε 24 τώρα. Όσα είχαμε, δηλαδή με όσα ξεκινήσαμε, έτσι. Λοιπόν, πάει αυτό, το βρήκαμε αυτά. Βρήκαμε και αυτό. Τώρα τι κάνουμε? Πάμε στην πίσω, βάλαμε το ένα πάνω στο άλλο. Το είδατε? Λοιπόν, και πάμε τώρα στην πίσω πλευρά και στο ίδιο ακριβώς σημείο βάζουμε ποντοδείκτες και στην πίσω πλευρά. Για να έρθουν η τρέσα μας μπρος και πίσω ίδια, Δεν θέλουμε να ξεφύγει τσάντα καθόλου. Και εδώ πέρα βάζουμε εδώ. Ωραία. Πάμε και κάτω. Εκεί. Το πιάνουμε, το γυρίζουμε. Βλέπουμε πού ακριβώς είναι. Όπα, να πάρουμε ένα ποντοδείκτη. Λοιπόν. Πώς τους εξαφανίζω τους ποντοδείκτες να ξέρα? Εξαφανίζονται. Λοιπόν, πάμε. Τώρα λοιπόν έχουμε φτιάξει, βλέπετε, ξέρουμε πού θα ξεκινήσουμε, πού είναι το κέντρο και πού θα τελειώσει αυτό εδώ. Γι' αυτό σας είπα 78 σειρές είναι μετρημένες. Λοιπόν, βρήκα λοιπόν το κέντρο και αυτό. Κοιτάξτε εδώ τι έκανα. Τσακ. Γιατί είμαι και λίγο ψυχαναγκαστικούλα με αυτά. Να τα, κέντρο. Οπότε αυτό θα πάει εδώ, έτσι. Εκεί, άρα θα μπει εδώ. Αυτό θα έρθει εκεί. Θα βγάλουμε το ένα και θα το πιάσουμε παρέα.
Εκεί. Το τσακώσαμε. Πάμε εδώ. Και εδώ πέρα. Αυτό είναι που αφήσαμε το ρουξουνάκι που το τραβάμε και μας έχει μπλέξει τόσες μέρες. Θα το κάναμε για αυτό το λόγο. Λοιπόν, εδώ πάλι. Μπαίνουμε εδώ. Πιάνουμε το πρώτο. Να θυμόμαστε ότι είμαστε εδώ. Πιάνουμε το πρώτο εδώ και αυτό. Πάμε και από την άλλη. Λοιπόν, εδώ πάλι. Μπαίνουμε εδώ. Το γυρίζουμε ανάποδα δηλαδή. Εκεί. Ωραία. Και πάμε και πιάνουμε και εδώ. Στην ακρούλα. Εκεί τελειώνουμε. Ωραία. Την τσακώσαμε την τσάντα. Λοιπόν, τώρα τα πράγματα είναι πολύ απλά. Βάζουμε το σπαγκάκι μας μέσα στη βελονίτσα μας και αρχίζουμε να ράβουμε ένα με ένα. Λίγο. Αυτό θέλει κόψιμο εδώ γιατί έχει ένα. Ωραία. Δεν το άνοιξα. Λοιπόν, πάμε. Εδώ και εδώ που είχαμε πει. Εκεί. Και τώρα πιάνουμε το ένα σπαγκάκι από εδώ γιατί θέλουμε να φαίνεται. Εκεί. Εδώ ήταν το πρώτο μας. Έτσι. Λοιπόν, από τα δύο σπαγκάκια πιάνουμε το από εδώ αυτού και το από εκεί του αλουνού. Δηλαδή αυτό και πιάνουμε και αυτό. Το είδατε? Το από εδώ σπαγκάκι του ενός και το από εκεί του αλουνού. Θέλουμε να έχει μια τσαχπινιά. Λοιπόν, αυτό το σπαγκάκι από εδώ. Να το πιάσουμε το ένα. Μπράβο, εκεί. Και αυτό από το άλλο. Δηλαδή, το από εδώ αυτού και το από εκεί αυτού. Αυτό με αυτό. Για να μας μείνει αυτό το κοχάκι θέλουμε. Λοιπόν, αυτό με αυτό. Το καταλάβαμε? Λοιπόν, αυτό το σπαγκάκι με αυτό αυτού. Το είδατε? Λοιπόν, επειδή είναι μετρημένο τώρα και δεν πρόκειται να σας ξεφύγει, θα το πάμε παρεΐτσα. Θα μου το κάνετε, εσείς θα το κάνω και εγώ και θα ανοίξω μετά όταν θα το έχουμε ράψει όλο. Γι' αυτό σας έχω πει 78 σειρές, γιατί θα σας έρθει ακριβώς. Είναι μετρημένα, έτσι. Κοιτάξτε η ώρα που βγαίνει εδώ στην άκρη. Έτσι θέλω να μας βγαίνει. Κάνει αυτό. Θα σας το δείξω. Κάνει αυτό. Βλέπετε πώς είναι? Κάνει μια κουτσιδούλα από εδώ και μια κουτσιδούλα από εκεί με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, προσεκτικά, προσεκτικά. Μη μου φάτε πόντο γιατί θα καήκαμε μετά, έτσι, εδώ. Ένα με ένα μου πάτε μέχρι το τέλος. Είναι όλο μετρημένο είπαμε, Φτάσαμε στο τέλος. Το γυρίζουμε αυτό εδώ. Το πάμε από πίσω. Το περνάμε λίγο εδώ, να το στερεώσουμε δηλαδή. Εκεί. Κάνουμε και ένα κομπάκι για να είμαστε σίγουροι. Εκεί και εκεί. Και τώρα μπορούμε να το κάψουμε. Το κόβουμε. Και το καίμε. Μην κάψουμε και τη φόντρα, παιδιά. Λοιπόν, η μια πλευρά της είναι αυτή και έγινε τέλεια. Νάτι. Νάτι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το ίδιο στην από εκεί πλευρά. Εδώ. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τη μέση του
εκεί. Εδώ τα έχουμε έτοιμα. Και πάμε τώρα να βάλουμε τη μέση με τη μέση. Και τις σακρούλες μας με τις σακρούλες μας. Ωραία. Λοιπόν, και κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε στη μία πλευρά, κάνουμε ακριβώς για να ενώσουμε και την πίσω της πλευρά. Ακριβώς ό,τι κάναμε προηγουμένως στην άλλη πλευρά, έτσι. Λοιπόν, ράβω και αυτή την πλευρά και το ανοίγουμε, να τη δούμε τζαντούλα, να βάλουμε και το κούμπομά της, έτσι, να την ομορφύνουμε και τελείωσε. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να βάλουμε το κούμπομα. Τι κάνουμε? Αυτή είναι η ανάποδη πλευρά, αυτή είναι η καλή. Βάζουμε μέσα ένα τέτοιο και το ανοίγουμε. Το ανοίγουμε όσο θέλουμε για να χωρέσει στην τσάντα μας. Γι' αυτό εγώ προτιμώ πάντα αυτά τα με τα δοντάκια, γιατί δεν έχω ποτέ πρόβλημα. Να τα ανοίξουμε λίγο ακόμα. Ας τα ανοίξουμε. Εκεί, να είμαστε άνετοι. Και από εδώ. Ωραία. Και πάμε τώρα. Το βάζουμε εδώ. Το βλέπετε, πήγε μέχρι κάτω. Να το. Εκεί. Το είδατε? Το πιέζουμε. Εκεί. Ωραία. Εγώ έχω και ένα κομματάκι πανάκι εδώ για να μην το τραυματίσουμε. Και βάζω την πενσούλα μου και το πιέζω λιγάκι με ένα βαρύ πράγμα. Να κάτσει καλά. Και είμαστε κομπλέ. Δεν φεύγει τώρα αυτό με τίποτα. Και εγώ να κρεμαστώ επάνω, έτσι. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, την ανοίγω να τη δούμε πια έτοιμη την τσαντούλα μας. Ταντάν, νάτι. Η τσαντούλα μας έτοιμη. Φοβερή, έτσι. Φοβερή. Και τη φτιάξαμε παρέα. Πολύ χαίρομαι, βρε κορίτσια και αγόρια. Πολύ χαίρομαι. Πραγματικά κάνουμε ωραία παρέα με ωραίες δημιουργίες. Αυτή είναι η χαρά μου. Και η παρέα, να σας πω την αλήθεια, είμαι πολύ χαρούμενη γιατί η παρέα μας μεγαλώνει. Έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Και τα χρώματά της είναι υπέροχα καλοκαιρινά. Τέλεια. Βαρελάκι υπέροχο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και πάνω μου, Τώρα βέβαια την κοντίνω λίγο για να τη βάλω πρώτα έτσι και μετά αλλιώς θα τη δούμε. Εκεί. Το ένα είναι αυτό. Φοβερή. Και το άλλο, εντάξει, και χιαστή μπαίνει. Οκ, να την ανοίξω κιόλας, να τη βάλουμε και χιαστή. Αλλά, και χιαστή. Αλλά είναι μετρημένη. Αυτό που με χαροποιεί εμένα είναι ότι είναι μετρημένη μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια. Δηλαδή το καπάκι, αυτό που βάζαμε, τις σειρές που βάλαμε, ήταν μετρημένες ώστε να μας καλύψει το πάνω μέρος της τσάντας, το βλέπετε. Δηλαδή δεν είναι τίποτα στην τύχη. Αυτές οι σειρές που κάναμε οι 13 ήταν για να καλύψουμε αυτό το μέρος της τσάντας. Ο ημάντας που βάλαμε ήταν το φάρδος του όσο έπρεπε για να έρθει ακριβώς με το πλαϊνό. Δηλαδή δεν βάλαμε κάτι στην τύχη, γι' αυτό και έρχεται η τσάντα πάρα πολύ καλά μετρημένη. Δεν χάσαμε πόντο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, εάν χαρήκατε κι εσείς όσο χάρηκα κι εγώ για τη συγκεκριμένη τσαντούλα και για όλα αυτά που φτιάχνουμε παρέα, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι για θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμα, πολλά. Θα μας βρείτε και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook. Θα μπείτε και στο site μας, pleximoraψimokentima.gr. Εκεί θα βρείτε όλα τα υλικά της τσάντας μαζί με το kit. Έτσι, θα είναι έτοιμος ο ημάντας, κανονικά.
τα νηματάκια μας, το κουμποματάκι μας, ό,τι βλέπετε θα περιέχεται μέσα στο kit, έτσι. Και με τις αναλυτικές οδηγίες που την κάναμε παρέα, θα μπορέσετε να κάνετε μία τσάντα καταπληκτική. Και για το καλοκαίρι, και για το Πάσχα, και για όπου θέλετε, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να προσέχετε τον εαυτό σας, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.